Παρά το ότι η αποτρίχωση με λέιζερ εφαρμόζεται τα τελευταία 30 χρόνια, διαπιστώνουμε ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που αγνοούν βασικές και πολύ σημαντικές πληροφορίες σχετικά με την ασφάλεια και την αποτελεσματικότητα της μεθόδου. Το σημερινό είναι το πρώτο από τα βίντεό μας που απαντούν και λύνουν όλες τις απορίες σχετικά με την αποτρίχωση με λέιζερ. Είμαι η Άρτεμις Πινακουλάκη, εξειδικευμένη δερματολόγος αφροδισιολόγος. Και εγώ είμαι η Τάνια Λεούση, εξειδικευμένη αισθητικός κοσμετολόγος, απόφοιτος του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής. Γιατί ιδανικά οι τρίχες πρέπει να ξυρίζονται 24 ώρες πριν την αποτρίχωση με λέιζερ? Αρχικά να ξεκαθαρίσουμε ότι το ξύρισμα δεν αυξάνει την τριχοφυΐα και δεν αυξάνει επίσης και τη διάμετρο της τρίχας. Σκοπός της θεραπείας είναι η διοχέτευση της ενέργειας του λέιζερ εξ ολοκλήρου μέσα στο θύλακα της τρίχας, προκειμένου να καταστραφεί η ρίζα που βρίσκεται εντός του. Πρώτον, οι μακριές τρίχες απορροφούν μεγάλο μέρος της ενέργειας του λέιζερ με κίνδυνο εγκάβματος του δέρματος. Δεύτερον, στον τριχικό θύλακα φτάνει λιγότερη από την απαιτούμενη ενέργεια του λέιζερ, άρα δεν έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα και η θεραπεία καθυστερεί. Τρίτον, η καμένη τρίχα μένει στην επιφάνεια του δέρματος έως και 10 ημέρες. Γιατί να μην ξυρίζονται οι τρίχες αμέσως πριν τη θεραπεία με το λέιζερ? Μερικές φορές αυτό μπορεί να γίνεται για πρακτικούς λόγους. Δεν το προτιμούμε όμως, ούτε το προτείνουμε, γιατί το δέρμα πρέπει να είναι αραγές, χωρίς ερεθισμούς, τραυματισμούς και εκδορές. Για τον ίδιο λόγο απαγορεύεται το peeling και το scrubbing 7 ημέρες πριν την αποτρίχωση. Γιατί πριν την αποτρίχωση με λέιζερ δεν πρέπει να ξεριζώνουμε τις τρίχες με κερί, χαλάουα, τσιμπιδάκι, σίλκα πιλ? Γιατί δεν επιτυγχάνεται αποτρίχωση με λέιζερ εάν η ρίζα της τρίχας δεν βρίσκεται μέσα στον τριχικό θύλακα. Πολύ απλά το λέιζερ δεν κάνει τίποτα σε άδειους τριχικούς θυλάκους. Τι άλλο πρέπει να προσέξουμε κατά την αποτρίχωση με λέιζερ? Κατά τη στιγμή της αποτρίχωσης, το δέρμα πρέπει να είναι υγιές, αραγές, χωρίς μολύνσεις, τραυματισμούς και ερεθισμούς. Καθαρό από κρέμες, make-up, αντιλιακά και αρώματα. Γιατί δεν επιτρέπεται η ηλιοθεραπεία, το σολάριουμ και οι αυτομαυριστικές κρέμες πριν την αποτρίχωση με λέιζερ? Η ενέργεια της δέσμης του λέιζερ απορροφάται από τη ρίζα της τρίχας που βρίσκεται μέσα στον τριχικό θύλακα, εφόσον αυτή είναι σκουρότερη από το χρώμα της επιδερμίδας και αυτή είναι η επιλεκτική φωτοθερμόλυση. Εφόσον η επιδερμίδα γίνεται σκουρόχρωμη μετά από ηλιοθεραπεία σολάριουμ και αυτομαυριστικές κρέμες, η ενέργεια του λέιζερ απορροφάται από το δέρμα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα έκαυμα, φουσκάλες, ουλές, λευκές ή και σκούρες καφέ κοιλίδες. Οι αυτομαυριστικές κρέμες μπορούν υπό συνθήκες να χρησιμοποιηθούν εφόσον έχουν διακοπεί 2 εβδομάδες τουλάχιστον πριν την λέιζερ αποτρίχωση και επίσης όταν έχει αφαιρεθεί πλήρως κάθε υπόλοιμα από το δέρμα. Στα επόμενα βίντεο θα ασχοληθούμε με την αποτρίχωση με λέιζερ σε άτομα τα οποία λαμβάνουν ισοτρετινοίνη από το στόμα ή άλλες φαρμακευτικές ουσίες όπως φωτοευαισθητοποιές ουσίες. Θα μιλήσουμε επίσης για την αποτρίχωση με λέιζερ σε περίπτωση εκκοίησης και γαλουχίας, τι γίνεται με τις λευκές τρίχες και τι γίνεται όταν έχουμε αυτοάνωσο νόσημα.